Βρισκόμαστε στο χωριό νησί του Δήμου Βεντζίων. Ο Δήμος Βεντζίων είναι στην νότια περιοχή του νομού Κρεβενών. Είναι ένα χωριό το μικρό σε έκταση και σε πληθυσμό. Τα τελευταία χρόνια οι νέοι της περιοχής ασχολήθηκαν ιδιαίτερα με τα αμπέλια. Έρχομαι στο 1998, το οποίο 1998 ήταν μια χρονιά σταθμός για τα οικονομικά δεδομένα της περιοχής. Ξεκινήσαμε την φύτευση των αμπελώνων. Οι ποικιλίες που έχουν φυτευτεί στην πλειοψηφία τους ήταν το Cabernet Sauvignon. Σε μικρή κλίμακα καλλιεργείται το Σιράχ, το Μερλό. Από τις λευκές ποικιλίες έχουμε το Σαρντονέ και το Ρίσλινγκ. Αφού έγινε η φύτευση των αμπελώνων, φτάσαμε κάποια στιγμή στον πρώτο τρίγο. Εκεί είδαμε τι σημαίνει δυναμική καλλιέργεια. Είδαμε το εισόδημά μας να μεγαλώνει. Είδαμε μια άλλη αντιμετώπιση από την πολιτεία, γιατί εδώ πρέπει να πούμε ότι τα αμπέλι δεν είναι μια απλή δουλειά. Το αμπέλι απαιτεί την παρουσία σε όλο τον χρόνο, 12 μήνες τον χρόνο. Στη στιγμή που είναι μια καλλιέργεια η οποία αφήνει πολλά λεφτά, φυσικό είναι να χρειάζεται και πολύ κόπο. Χρειάζεται κόπο. Έχει δουλειά, αλλά έχει και ανταμοιβή. Οπωσδήποτε ανεβαίνει και το οικονομικό επίπεδο και κατά συνέπεια και το βιωτικό επίπεδο της περιοχής. Οπότε είναι καλό να ασχοληθούν νέοι.